πώς είναι το αλάτι που κάνει σαν απολέτηση και μετά να σταθμοποιήσεις, το να είναι πιο λίο. Είναι λίο το δέρμα. Είναι να πάρεις ένα προϊόν κυκαρίτιδας ακριβώς, παίρνεις με 28 ευρώ 1 κιλό και περνάς τουλάχιστον 2,5. Πάντα αναρωτιόμουν τι σοϊ κρέμες είναι αυτές που μας βάζουν στα κέντρα αισθητικής και αν δικαιολογείται να τις χρώνουν τόσο ακριβά. Όλα αυτά είναι μέσα στην οργάνωση, δηλαδή εντάξει να βγάλεις και ένα χρήμα. Το λέμε ότι είναι δακτικό. Όχι παιδιά. Λέμε ότι είναι καλλιτικό προϊόν και αυτό είναι κυκαρίτιδα. Σε ορισμένα προϊόντα παίζει μεγάλη σημασία, σε άλλα προϊόντα δεν παίζει τόσο σημασία. Πώς? Μπορεί να κάνουμε μια τέτοια κράμα να πηγαίνει για όλους τους οργανισμούς. Ναι, προτιμώ τα εξειδικευμένα προϊόντα. Αγοράζω κάτι που θα ταιριάζει στον τύπο του δέρματός μου, όχι κάτι τυχαίο. Υπάρχουν 3 κουτάκια που θα γράφουν ότι απευθύνονται στο διαφορετικό τύπο δέρματος. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημα. Κάνουμε ένα χαζάνι. Και αν μην υπάρχει διαφορά ουσιαστικά. Ναι, και αν δεν υπάρχει διαφορά ή αν δεν την καταλαβαίνει ο πελάτης. Λορέλ έχω αυτό το μπουκάλι, αλλά δεν βάζω από αυτό, βάζω από αυτό. Λούζομαι συχνά στα κομμωτήρια γιατί εκεί χρησιμοποιούν επαγγελματικά σαμπουάν και μαλακτικές κρέμες. Όταν να αδειάσει αυτό, το γεμίζεις με αυτό. Όλα φυσικά είναι τα περισσότερα. Συμπλήγματα, φωτοκούκια, αλλά αυτές γίνονται, τα ξέρουν αυτή την καφιά. Φυσικά δεν υπάρχουν. Μεταξύ μας το ξέρω. Τα πληρώνω λίγο πιο ακριβά, αλλά προτιμώ τα φυτικά καλλιτικά. Δεν εμπιστεύομαι καθόλου αυτά με τα χημικά και με τα συντηρητικά. Μεταξύ μας το ξέρω. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τετάρτη βράδυ, είμαστε εδώ, συνεπείς στο ραντεβού μας για τη συνέχεια της μεγάλης έρευνας για τον κόσμο της ομορφιάς. Έχετε συνηθίσει από αυτή την εκπομπή να βλέπετε και να ακούτε τεκμηριωμένες απόλυτα αποκαλύψεις. Στοιχεία σοβαρά, που κάποιοι λένε ότι σε μερικά σημεία έχουν αλλάξει τον τρόπο της ζωής μας. Θέλω λοιπόν εξ αρχής απόψε να σας πω ότι κρατάω αυτό το χαρτί. Και η κρίση της δημοσιογραφικής ομάδας των αποδείξεων είναι το ότι τούτο εδώ το ντοκουμέντο είναι μια από τις πιο σοβαρές αποκαλύψεις που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Θα το δείτε να ξετυλίγεται απόψε. Είναι ένα χαρτί που είναι αποτέλεσμα εξέτασης από ένα από τα πιο έγκυρα εργαστήρια που υπάρχουν στην Ευρώπη. Είναι στην Ολλανδία και είναι ένα από τα εργαστήρια που επισήμως και επιστοποιημένα χρησιμοποιεί για τις αναλύσεις της η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι κάναμε σε αυτό το εργαστήριο? Από το ρεπορτάζ, από πληροφορίες, από ό,τι μπορέσαμε να συλλέξουμε, διαλέξαμε 7 από τα πιο ακριβά αρώματα που κυκλοφορούν στην αγορά. Αρώματα μεγάλων διεθνών οίκων που θα στοιχημάτιζα ότι οι περισσότερες από τις κυρίες που μας παρακολουθούν κάποια στιγμή στη ζωή τους έχουν χρησιμοποιήσει. Τι βρήκαμε σε αυτά τα 7 αρώματα? Και τι βρήκαμε δυστυχώς και στα 7 αυτά αρώματα? Βρήκαμε καρκινογόνες ουσίες. Σοβαρά καρκινογόνες ουσίες, οι οποίες δεν αναγράφονται στις συσκευασίες τους. Απαγορευμένες καρκινογόνες ουσίες για, επαναλαμβάνω, αυτά τα 7 ακριβά, πολύ διαφημισμένα, τα 7, αν προτιμάτε, πιο γνωστά αρώματα που κυκλοφορούν στο εμπόριο, το ελληνικό και το πανευρωπαϊκό. Θα δείτε στην πορεία της εκπομπής τι λέει αυτό το χαρτί. Και θα πρέπει να σας πω ότι επειδή μας το ζητάει και το εργαστήριο, το οποίο μας έστειλε μια επιστολή που θα σας δείξουμε αργότερα, έκπληκτο από το αποτέλεσμα της έρευνας που και εκείνο εντόπισε, τα στοιχεία αυτά έχουμε την υποχρέωση πια να τα γνωστοποιήσουμε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα δείτε αναλυτικά στην πορεία τι είναι αυτό, πόσο επικίνδυνο και πόσο σοβαρό και πώς μας κοροϊδεύουνε.
Ξεκινώντας, για να αρχίσουμε να γεμίζουμε το λαχανί καναπέ και να ξετυλίξουμε, γιατί τούτο είναι μόνο ένα κομμάτι. Όλα τα υπόλοιπα απίθανα τα οποία θα δείτε, θα ζητήσω να πάρει θέση μια όμορφη κυρία, βουλευτής του Πασόκ, μια γυναίκα που νομίζω την ξέρουμε όλοι και θα είναι η πρώτη από τις προσκεκλημένες μας. Είναι εδώ κοντά μας η κυρία Νόρα Κατσέλη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Εγώ ευχαριστώ. Καθίστε. Ευχαριστώ. Μια άλλη κυρία που την είδαμε λίγο αγχωμένη στο κλιπάκι της αρχής των αποδείξεων. Είναι επίσης πολύ γνωστή νομίζω σε όλους σας, μοντέλο και ηθοποιός. Είναι η κυρία Στέλλα Γιαμπουρά, από τα Ορεινά, που έχει πάρει μια μικρή γεύση έρευνα. Καλώς ορίσατε κι εσείς. Καλησπέρα. Καθίστε. Καλησπέρα. Θέλω να ξεκινήσουμε από αυτό που λέγατε στο εισαγωγικό σας. Εργαζόμαστε σε ένα κέντρο αισθητικής, το οποίο βρίσκεται στην περιοχή του Καλαμακίου. Είναι μέρος μιας πολύ μεγάλης αλυσίδας τέτοιων κέντρων. Και ξεκινάμε με αυτό για να καταλάβετε ότι αυτή η βιομηχανία της ομορφιάς, απαραίτητη σήμερα, τη ζητάμε όλοι, έχει εξελιχθεί σε μια πολύ επικίνδυνη φάμπρικα. Για την υγεία μας επικίνδυνη, για την τσέπη μας επικίνδυνη, ακόμα και για θέματα ασφάλειας και προσωπικών δεδομένων επικίνδυνη. Και επειδή τζιράρονται όλο και περισσότερα χρήματα γύρω από αυτήν, η κατάσταση βαίνει διαρκώς χειρότερη. Ακούστε τώρα, και απευθύνομαι περισσότερο σε εσάς, κυρία Κατσέλη, το εξής απίθανο. Πιάνουμε δουλειά λοιπόν σε αυτό το κέντρο αισθητικής και μαθαίνουμε εξ αρχής τι. Η υπεύθυνη του κέντρου αισθητικής, θα το πω πολύ απλά, έχει τα κοιμιάσει, τα έχει βρει, με ποιον νομίζετε? Με μία υπάλληλο της εφορίας της περιοχής. Γελάτε. Γιατί το κάνει αυτό? Έχει πάει λοιπόν στην εφορία, χρηματίζει, όπως μας εξηγεί μία υπάλληλο, και η υπάλληλος της δίνει μία λίστα με τις κυρίες οι οποίες έχουν μεγάλο εισόδημα. Τις πλούσιες κυρίες που μένουν στην περιοχή του Καλαμακίου και του Φαλήρου. Αφού λοιπόν πληρώνει και παίρνει τη λίστα και έχει προδιαγραφές, δηλαδή θέλει κυρίες οι οποίες να έχουν πιστωτικές κάρτες, ιδιόκτητα σπίτια και καταθέσεις στην τράπεζα που να ξεπερνάνε τα 30.000 ευρώ. Πληρώνει στην εφορία, παίρνει το print out της λίστας αυτής και μετά τηλεφωνεί στις κυρίες αυτές, γιατί έχουν φουσκωμένο πορτοφόλι και γιατί, όπως θα δείτε στην εξέλιξη του ρεπορτάζ, έχουν και ιδιαίτερο οικονομικό ενδιαφέρον για το συγκεκριμένο κέντρο αισθητικής. Να ξεκινήσουμε λοιπόν. Αυτές είναι ψαριές. Και τι δεν έχει απόχει? Μετρητάθες? Πιστωτικές κάρτες? Μέχρι συμβόλαια σπιτιών βγάζουμε από εκεί μέσα. Και μη σκέφτεστε πως η φαντασία μας οργιάζει. Αυτή η απόχη απεικονίζει την πραγματικότητα. Τα όσα συμβαίνουν καλύτερα σε ένα επώνυμο κέντρο αισθητικής. Σε ένα Ινστιτούτο που καθημερινά ψαρεύει εύπορους πελάτες σε συνεργασία με εφοριακούς υπαλλήλους. Ετοιμαστείτε λοιπόν, διότι ευθύς αμέσως θα διαπιστώσετε τον τρόπο με τον οποίο η κυρία που βλέπετε, η υπεύθυνη του κέντρου, φτάνει στο σημείο να γνωρίζει ποιοι από τους υποψήφιους πελάτες που σκοπεύει να ψαρέψει έχουν στο όνομά τους πιστωτικές κάρτες, καταθέσεις και φυσικά ακίνητα. Πάμε λοιπόν. Ένα από τον πελατολόγιο, γιατί υπάρχει αυτές όλες οι λίστες. Τις αγόρασα. Τις πλήρωσαν και όλα αυτά τα ονόματα έχουν πάνω από 30.000 και πάνω, ιδιόκτητο σπίτι και πιστωτική κάρτα. Αγόρασα από κάποια στιγμή, δεν κατάλαβα. Με φορεία εργάζεται, κυρία. Είναι φορεία. Έχει την πρόσβαση να ξεκλειδώσει κάποιους πολίτες και να μπει μέσα στα προσωπικά στοιχεία. Αυτό που σας λέγαμε. Το επώνυμο κέντρο αισθητικής στο οποίο εργαζόμαστε θέτει τα κριτήρια των πελατών και νάτες οι λίστες με τα ονόματα. Ας είναι καλά η εφοριακή υπάλληλος. Είχα ζητήσει γύρω στην περιοχή Καλαμάκη και Φαλήρο και της είπα ότι θέλω να έχουμε δηλωμένο εισόδημα από 30.000 και πάνω και να έχουν ιδιόκτητο σπίτι και πιστωτική κάρτα. Καλές πελάτες,
Ναι, για να ξέρεις ότι οι άλλοι θα επιφέρεις εδώ και θα έχει τουλάχιστον μορφωτική κάρτα ζωτηρεώσεις. Τι συμβαίνει λοιπόν? Για να είναι σίγουρη η υπεύθυνη του κέντρου ότι αντέχει το πορτοφόλι του πελάτη, συνεργάζεται με μια εφοριακή υπάλληλο. Εκείνη ψάχνει στα αρχεία της δημόσιας υπηρεσίας, συγκεντρώνει τα ονόματα σε αυτές τις λίστες και αμέσως μετά η νέα μας εργοδότρια αρχίζει τα τηλέφωνα και όποια πελάτη θα τσιμπήσει. Βέβαια από αυτά τα 1000 ονόματα υπολόγισε ότι τα 300 τουλάχιστον μπορεί να είναι δούκια. Δηλαδή να έχουν άλλα τηλέφωνο, να μην ενδιαφέρονται από τα 1000 ονόματα. Και τα 100 να μου έρθουν, είναι κέρδο. Μάλιστα, 1000 ονόματα έχει μπροστά της η υπεύθυνη του Κέντρου Αισθητικής. Για την ακρίβεια, αυτή η λίστα δεν έχει μόνο ονόματα, βλέπετε άλλωστε. Στην πρώτη στήλη υπάρχουν τα επίθετα των υποψήφιων πελατών. Στη δεύτερη τα ονόματά τους. Στην τρίτη το σταθερό τηλέφωνο του σπιτιού τους. Και στην τέταρτη στήλη το επάγγελμα που ασκούν. Τώρα βέβαια μη φαντάζεστε πως η εφοριακή υπάλληλος συνεργάζεται με το Κέντρο Αισθητικής για την ψυχή της μάνας της. Θέλει και εκείνη ένα χαρτζηλίκι. Ακούστε. Και είχα πληρώσει 100 ευρώ, παιδιά, τα 1000 ονόματα. Ναι. Η συμφωνία μας είπε ότι δεν λέμε ποτέ το όνομα της και από πού τα παίρνουμε. Αρκετά όμως με το πελατολόγιο και τα απόρριτα δεδομένα. Ώρα να πάρουμε μια πρώτη γεύση από τους χώρους της νέας μας δουλειάς. Να κάνεις ηλεκτροθεραπεία και να της πει κάτι και 10 λεπτά μαζάς τοπικά. Νομίζω ότι με τα 10 λεπτά που σου πέρασε ότι αδυνατίζουν. Νομίζουν. Σε αυτό το δωμάτιο λοιπόν οι πελάτες νομίζουν ότι αδυνατίζουν. Ξαπλώνουν λοιπόν σε αυτά τα κρεβάτια, τους κάνουν για λίγο μασάζ και στη συνέχεια τους σκουπίζουν με αυτές τις πετσέτες. Όταν δεν διαστήσεις, ρωτήστε Και οι πετσέτες είναι ιατρίτες. Όχι, απλώς επειδή είναι σε νάιλον, γι' αυτό λέω. εγώ τις βάζω σε νάιλον. Παίρνω νάιλον, τα παγιάνω 50 κομμάτια και τις βάζω να πολύ αντιπρομένες ωραίες συμπερωμένες. Οι νάιλον συσκευασίες λοιπόν είναι για τα μάτια του κόσμου. Για να πιστεύουν οι πελάτες δηλαδή ότι οι πετσέτες που σκουπίζονται είναι αποστηρωμένες. Και βέβαια μη φαντάζεστε πως το κέντρο τσιγκουνεύεται τα χρήματα μόνο για τις πετσέτες. Έχω και παντόφλες διαστήσεως, παντόφλες στην ιατρίτες. Τις πλένω και τις κυβερνώ. Να μου πείτε μόνο και για τα καλλιτικά που χρησιμοποιούμε για να ξέρω. Τα καλύτερα. Αυτό έχει απομείνει. Να δούμε με τα μάτια μας τα καλλιτικά που ακριβοπληρώνουν οι πελάτες στο Κέντρο Αισθητικής. Τα καλλιτικά που όπως ακούσατε πλασάρονται ως τα καλύτερα. Για την ώρα μάθαμε πως οι πελάτες νομίζουν ότι αδυνατίζουν κατά τη διάρκεια του μασάζ, πως το κέντρο έχει σε κακό να αλλάξει τις πετσέτες και τις παντόφλες και φυσικά καταλάβαμε πλήρως πως ακριβώς επιλέγονται οι πελάτες. Με χωρί εργάτη, κυρία. Έχει την πρόσβαση να ξεκλειδώσει κάποιους κωδικούς και να βγει μέσα στα προσωπικά στοιχεία. Έχουμε ένα κακό συνήθειο σε αυτή την εκπομπή. Περνάμε τα πράγματα πολύ γρήγορα. Θέλω να σας πω ότι αυτό το βίντεο, μόνο αυτό το βίντεο, το πρώτο, φτάνει να γεμίσει μισή εκπομπή. Έχω εδώ στα χέρια μου αυτή την περιβόητη λίστα. Αυτή η λίστα είναι από αύριο το πρωί στη διάθεση του Υπουργείου Οικονομικών. Γιατί εδώ μιλάμε για ένα πολύ σοβαρό θέμα. Έχουμε μια κυρία η οποία ομολογεί στην υπάλληλό της, που είναι δικός μας άνθρωπος, ότι έχει πληρώσει 100 ευρώ στην εφορία και ότι έχει πάρει όλα τα προσωπικά δεδομένα των κυριών που την ενδιαφέρουν. Τη λίστα αυτή τη ζητήσαμε από την κυρία και την πήραμε. Είναι στα χέρια μας και στη διάθεση κάθε ενδιαφερόμενου. Το δεύτερο που είδατε είναι στην ουσία την απάντηση σε αυτό το συγκεκριμένο κέντρο αισθητικής. Αν είναι δυνατόν, λέει, σε αυτό το μηχάνημα που έχουν να μπαίνουν 10 λεπτά οι κυρίες και να νομίζουν ότι αδυνατίζουν. Νομίζουν ότι αδυνατίζουν. Και δεν αδυνατίζουν. Πριν ζητήσω από τους δύο επόμενους προσκεκλημένους μας να έρθουν να καθίσουν, θέλω να απευθυνθώ ξανά στην κυρία Κατσέλη. Την ώρα που έπαιζε το βίντεο, επειδή θα τη χρησιμοποιήσω, κάτι της έδειξα. Και αισθάνθηκα να σοκάρεται. Έδειξα στην κυρία Κατσέλη ποιες είναι αυτές οι 7 πασίγνωστες κολόνιες, αρώματα για την ακρίβεια. Είναι κάποιο που έχετε χρησιμοποιήσει? Ναι. Μία από αυτές τη χρησιμοποιώ ακόμα. Ακόμα και σήμερα? Λέμε ότι είναι 7 από τις
Κοιτάξτε κύριε Βαγγελάτο, με κάνατε να μην τρώω γιαούρτι, με κάνατε να μην πίνω γάλα. Μην το αρχίσετε αυτό. Τώρα να μην βάλω και κολόνια. Δηλαδή, όχι, δεν είμαστε υπέρ αυτού, μακράνε μου τέτοιο πράγμα. Παρακολουθώ την εκπομπή σας. Η βρώμα και οι μυρωδιές άσχημο πράγμα. Παρακολουθώ την εκπομπή σας. Φτιάχνω μόνη μου γιαούρτι. Δεν μπορώ να φτιάξω γάλα μόνη μου, να αρμέγω κατσίκες. Ούτε και κολόνια φαντάζομαι. Κολόνια δεν ξαναβάλω ποτέ. Τι να κάνω τώρα. Τι να κάνω. Η αλήθεια πάντως είναι ότι επιμένω σε αυτό το ρεπορτάζ και επιμένω. Πώς μπορεί να προστατευτεί αυτός ο κόσμος, δηλαδή. Να το κάνω κι αυτό, δηλαδή να δω τι άλλο θα κάνω στη ζωή μου. Αλλά το ζήτημα είναι πώς μπορεί να προστατευτεί αυτός ο κόσμος. Θα το δούμε στην πορεία. Η ευθύνη είναι της κυρίας του Καλαμακίου τώρα, κύριε Βαγγελάτο. Αλλά επειδή δεν έχετε δει τίποτα από το Καλαμάκι ακόμα, αφήστε με να γεμίσω λίγο ακόμα το λαχανί καναπέ. Και επειδή θα μιλήσουμε και για κομμωτήρια, καλά κομμωτήρια του κέντρου της Θεσσαλονίκης ή της πλατείας Κολονακίου, θα ζητήσω από έναν ιδιοκτήτη αλυσίδας κομμωτηρίου που είναι εδώ κοντά μας να έρθει να πάρει θέση δίπλα στις κυρίες. Είναι εδώ κοντά μας λοιπόν, κύριος Στέλης Κίκερης. Καλησπέρα κύριε Κίκερη. Καλώς ήρθατε. Θα βοηθήσετε, είναι σίγουρο. Και μια άλλη όμορφη κυρία που νομίζω ότι και αυτή θα έχει και προσωπικό ενδιαφέρον για ό,τι συζητάμε. Είναι τραγουδίστρια, γνωστή, της μόδας όπως λέει η κόρη μου, είναι η κυρία Κατερίνα Κολέτσα. Καλησπέρα και σε εσάς. Γεια σας, τι κάνετε? Μια χαρά. Καθίστε. Καθίστε λοιπόν τώρα για να εντός εισαγωγικών απολαύσουμε όλοι μαζί μια συνέχεια που δεν τη φαντάζεστε. Στο συγκεκριμένο και πολυδιαφημισμένο επίσης κέντρο αισθητικής, στο Καλαμάκι που εργαζόμαστε, έχουν ένα μαγικό προϊόν το οποίο δίνουν στις πελάτησές τους. Είναι ένα προϊόν το οποίο έχει τη μαγική ιδιότητα να καταπολεμά εξαιρετικά αποτελεσματικά την κυταρίτιδα. Φαντάζομαι ότι ενδιαφέρει πάρα πολλές κυρίες και εμάς τους κυρίους, ως κυρίους των κυριών. Την κυταρίτιδα λοιπόν την καταπολεμά αυτό το προϊόν, το οποίο είναι εκπληκτικό, φτιάχνεται στη Γαλλία και το φτιάχνει μια ειδική επιστήμονας που εκτός από τη μεγάλη της γνώση έχει και χρυσά χέρια. Γιατί το προϊόν αυτό, όπως θα ακούσετε να εξηγείτε, ακόμα και στη δοσολογία του και στην παρασκευή του πρέπει να είναι απόλυτα ακριβές. Αυτά θα τα πούν σε εσάς όταν θα πάτε ως πελάτησες εκεί ή πελάτης. Ξέρετε τι είναι αυτό το πολύτιμο και ακριβοπληρωμένο προϊόν? Αλεύρι. Αλεύρι. Όχι. Όχι. Δεν είναι αλεύρι, κυρία Κατσέλη. Είναι πιο πολύπλοκο. Είναι ένα μπολ με βαζελίνη. Μέσα στο μπολ της βαζελίνης, όπως θα δείτε να μας δείχνουν, βάζουν νεσκαφέ. Νεσκαφέ. Αυτό που πίνουν. Καφεθεραπεία. Και μετά το συμπληρώνουν και με μια κουταλιά αλάτι. Έτοιμο. Ορίστε. Έτοιμο, μια χαρά. Ακριβώς. Αν όλα αυτά σας φαίνονται αδιανόητα, ελάτε μαζί να δούμε το βίντεο, γιατί θα τα διαπιστώσετε με αποδείξεις. Ένα φακελάκι. Πόσο αλάτι ρίχνουμε? Μια κουταλιά. Είναι λιποσάουνα. Η λιποσάουνα τι είναι? Πώς είναι το... είναι Αυτό το μείγμα θα εξετάσουμε απόψε. Την κατά τα άλλα αποκλειστική κρέμα του κέντρου αισθητικής στο Καλαμάκι που ακριβοπληρώνουν οι πελάτες για να κάνουν λιποδιάλυση και να εξαφανίσουν την κυταρίτιδα από το σώμα τους. Προσοχή λοιπόν, γιατί μετά το τέλος του βίντεο θα είστε όλοι έμπειροι παρασκευαστές καλλυντικών. Θα μπορείτε κι εσείς από το σπίτι να φτιάξετε την πανάκριβη κρέμα που βλέπετε. Βάζουμε μέσα μια σκαφή σε ένα μικρό βαδάκι, παιδί. Κάπως έτσι λοιπόν θα ξεκινούσαν όλα. Με την υπεύθυνη του κέντρου αισθητικής δηλαδή να μας πηγαίνει στην κουζίνα για να μας δείξει την αποκλειστική κρέμα του Ινστιτούτου. Αυτή είναι εδώ. Είναι λιποσάουνα. Η λιποσάουνα τι είναι? Πώς είναι το... Το αλάτι το κάνεις αναπολέτηση και μετά μέσα αυτό το κάνεις. Το να είναι πιο λίο. Είναι λίο το δέρμα. Είναι το καθαράδονα. Ένα φακελάκι. Ένα φακελάκι νεσκαφέ είναι αρκετό για να φτιαχτεί η περιβόητη κρέμα. Βέβαια και φακελάκι να μην υπάρχει, κανένα πρόβλημα. Βλέπετε άλλωστε. Η υπεύθυνη ρίχνει στο βαζάκι που περιέχει βαζελίνη λίγο καφέ από τη συσκευασία. Προσθέτει μία κουταλιά αλάτι
και στη συνέχεια το απαραίτητο ανακάτεμα με μια ξύλινη σπάτουλα. Είναι να πάει να πάρεις ένα προϊόν κυταρίτιδας ακριβό, παίρνεις με 28 ευρώ 1 κιλό και περνάς τουλάχιστον 2,5. Αυτό το βαζάκι λοιπόν που περιέχει βαζελίνη, καφέ και αλάτι, μείγμα αρκετό για 2-3 μήνες όπως ακούσατε, κοστίζει στο Ινστιτούτο μόλις 28 ευρώ. Ακούστε τώρα πόσο χρεώνεται η μία και μόνο θεραπεία. Πόσο χρεώνεται η θεραπεία? Από 30 ευρώ. Δεν θα μπορούσε να μην ήταν ευχαριστημένοι οι υπεύθυνοι, ένας πελάτης να χρησιμοποιήσει αυτό το μείγμα και έκαναν απόσβεση στο Ινστιτούτο. Όλα αυτά είναι μέσα στην οργάνωση, δηλαδή εντάξει, θα βγάζει και ένα χρήμα. Οργανωμένα πράγματα λοιπόν. Όχι που θα αγόραζαν ακριβά και επώνυμα καλλυντικά. Εξάλλου υπάρχει περίπτωση να τους πάρουν χαμπάρι. Τίποτα, παιδιά. Εδώ και άλλες του εξπέρτου που χρόνια είναι στο Ινστιτούτο και πάλι δεν έχουν καταλάβει τίποτα. Τώρα βέβαια μπορεί να σκέφτεστε καλά. Οι κόκκι του καφέ που υπάρχουν στην κρέμα δεν γίνουν τις υποψίες των πελατών. Δεν έχουν πονηρεύσει κανένα πελάτη. Πάνω στο σώμα που το πλώνεται δεν φαίνεται. Είναι θέμα εμπιστοσύνης. Αν δεν είναι εμπιστοσύνη, δεν θα ασχοληθεί καθόλου. Μάλιστα. Οι περισσότεροι πελάτες δεν κάνουν πολύπλοκες σκέψεις. Εμείς όμως επιμένουμε, ξαναρωτάμε. Εάν πέσουμε σε κάποιο καχύποπτο πελάτη, πώς πρέπει να πλασάρουμε την κρέμα? Όχι, παιδιά. Λέμε ότι είναι καλλιτικό προϊόν και δεν είναι καλύτερο. Είναι το κατάληψη με προϊόντα που χρησιμοποιούμε κάθε μέρα για το σπίτι. Αυτό το τελευταίο βέβαια, τα παραμύθια που μένει να το δούμε και στην πράξη. Για την ώρα μάθαμε πως αυτή η κρέμα συμφέρει το Ινστιτούτο. Μάθαμε από την υπεύθυνη σε γενικές γραμμές πώς πλασάρουμε αυτό το μείγμα. Λέμε ότι είναι καλλιτικό προϊόν και δεν είναι καλύτερο. Και φυσικά είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε την απόρριτη συνταγή για την κρέμα που εξαφανίζει την κυταρίτιδα. Είπαμε βαζελίνη, ένα φακελάκι καφέ, μία κουταλιά αλάτι και καλό ανακάτεμα. Και επειδή σε αυτή την εκπομπή πρέπει να δίνουμε απαντήσεις και η κυρία Κατσέλη είχε μια απορία πριν, είδατε πώς παίρνει αμέσως την απάντησή της. Είπε: φτιάχνω γιαούρτι μόνη μου, τώρα θα φτιάχνετε και κρέμα για την κυταρίτιδα μόνη σας και εκεί νομίζω δεν έχετε να παραπονηθείτε. Πάνω απλό είναι. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα είναι τρελά. Συγγνώμη, αυτό ισχύει και για τα πρόσωπα, για τις κρέμες προσώπων, όλα? Θέλω να σας πω ότι όλα αυτά τα αδιανόητα που θα παρακολουθήσετε, που ήδη έχουμε αρχίσει να ξετυλίγουμε και είμαστε μόνο στην αρχή, είναι το πόνημα της δουλειάς των δημοσιογράφων αυτής εδώ της εκπομπής. Πράγματα που αν τα λέγαμε χωρίς να έχουμε τα ντοκουμέντα, όχι δεν θα μας πιστεύατε, θα μας έκλειναν κάποιοι και φυλακή. Άρα λοιπόν κάτι πάει πάρα πολύ στραβά. Και κάτι πάει πολύ στραβά εκεί που υπάρχει χρήμα και όχι ματαιοδοξία, αλλά η διάθεση ενός ανθρώπου να είναι πιο όμορφος, φυσιολογική, υγιέστατη διάθεση. Ξαναλέω ότι έχουμε δει μέχρι τώρα. Είναι το Ινστιτούτο που έχει τα προσωπικά δεδομένα από την εφορία, που πληρώνει για να τα πάρει και που εξηγεί η κυρία που το έχει πως ανοιχτά κοροϊδεύει τον κόσμο. Και πως η κρέμα που φτιάχνει, όπως την είδατε να τη φτιάχνει μπροστά μας, ειδική για την κυταρίτιδα, έχει κυρία Κολέτσα Νεσκαφέ. Πίνετε Νεσκαφέ? Φοβερή να πίνω, αλλά όσο δεν την έχω βάλει ποτέ στο σώμα μου, ποτέ. Είναι απίστευτο. Νομίζετε. Βαζελίνη και αλάτι. Φοβερό. Το φοβερό είναι στη συνέχεια. Ναι, τι άλλο θα πούμε, κύριε Ευαγγελάκη? Τουλάχιστον δεν είναι καρκινογόνο αυτό. Αυτό όχι. Έχει βαζελίνη. Είναι επικίνδυνη η βαζελίνη. Ναι. Αν έλειπε η βαζελίνη και το καφέ ήταν εκχύλισμα, μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένας αισθητικός που έχει λίγο ψαχτεί και μπορεί να φτιάξει. Παρ' όλα αυτά καλλιτικά... λέγεται καλλιέργεια σπυριών στον ποπό της ενδιαφερόμενης. Ο κύριος Φαρφαράς που μίλησε πρώτος είναι αισθητικός και κοσμητολόγος. Ο κύριος Γιάνναρος είπε κάτι που θέλετε να το επαναλάβετε. Είναι καλλιέργεια σπυριών, δηλαδή η κυρία η οποία θα υποφέρει αυτή τη θεραπεία, απλά μετά από μία μέρα θα έχουν στουμπώσει οι πόροι της και απλά θα δημιουργηθεί εκχύλισμα πίου. Οπότε λόγω της σας παρακαλώ, ακούστε κάτι. Λόγω της βαζελίνης. Λέω, μα είναι δυνατόν το... Μου λέτε δεν είναι έτσι. Επειδή διαμαρτυρηθήκατε για την προηγούμενη εκπομπή, όταν σε μια γυναίκα τη στουμπώσετε με βαζελίνη, η βαζελίνη είναι για τα αυτοκίνητα και είναι ίσως για κάποιες
περιπτώσεις, αλλά όχι σε ευαίσθητες περιοχές. Τη βάζουν και παιδιά βαζελίνη. Δεν είναι Τη βαζελίνη τη βάζουν, αλλά δεν είναι για να λύβουμε όλο το σώμα. Να δούμε το ρεπορτάζ ολόκληρο. Και πριν θέλω να ολοκληρώσουμε τους καλεσμένους του καναπέ μας. Να ζητήσω λοιπόν από μια ακόμα όμορφη κυρία να πάρει θέση. Είναι μια ηθοποιός, νομίζω γνωστή σε όλους μας. Είναι εδώ κοντά μας η κυρία Μέρη Ακριβοπούλου. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Και βέβαια από αυτή την ομάδα δεν θα μπορούσε να λείπει και ένας γιατρός, ειδικός γιατρός. Ήταν και στην προηγούμενη εκπομπή εδώ, ο κ. Θανάσης Παπαχριστόπουλος, ο οποίος με πήρε τηλέφωνο την προηγούμενη Πέμπτη για να μου πει πόσα πολλά τηλεφωνήματα δέχτηκε από γυναίκες για αυτά που βλέπαμε για τα κομμωτήρια. Και θα δούμε και άλλα στη συνέχεια και έχουμε και εκπροσώπους εδώ, συνδικαλιστές των κομμωτών. Αυτό που είδατε πριν ήταν το ντοκουμέντο από μέσα. Το πώς σε αυτό το συγκεκριμένο κέντρο αισθητικής κοροϊδεύουν στεγνά τον πελάτη. Φτάνει η στιγμή να δούμε τι λένε στην κυρία η οποία πάει εκεί για να πληρώσει και να κάνει μια θεραπεία. Δηλαδή, για να σας δώσουμε ολοκληρωμένη την εικόνα, εργαστήκαμε μέσα και καταγράψαμε όλα αυτά και μετά κάναμε και το τελευταίο που οφείλαμε να κάνουμε. Στείλαμε μια δημοσιογράφο της εκπομπής ως πελάτησα στο συγκεκριμένο Ινστιτούτο για να ακούσουμε τι θα της πούν. Εκεί θα ακούσετε λοιπόν ότι η κρέμα αυτή με τη βαζελίνη, το νεσκαφέ και το αλατάκι είναι αυτό που σας έλεγα πριν, ένα γαλλικό ειδικό καλλυντικό, παρασκευάζεται από γαλλική εταιρεία. Το παραμύθι είναι ολοκληρωμένο διότι υπάρχει και η εταιρεία που κάνει την εισαγωγή στην Ελλάδα. Μας λέει και το σημείο που βρίσκεται, στον κόκκινο μήλο η συγκεκριμένη εταιρεία. Και θα ακούσετε και τη Γαλλίδα αισθητικό που με τα μαγικά της χέρια, όπως λένε στην πελάτησα για να της πάρουν τα λεφτά, φτιάχνει αυτήν τη θαυματουργή κρέμα. Όχι παιδιά. Λέμε ότι είναι καλλιτικό προϊόν και δεν είναι. Τα προϊόντα σας, οι κρέμες και αυτά είναι ελληνικά. Επαγγελματικά είναι. Από γαλλικά προϊόντα, από γαλλική εταιρεία. Το συγκεκριμένο είναι γαλλική συνταγή. Όσο και το πλαίσιο είναι γαλλικά. Όπως καταλάβατε, το παραμύθι μόλις έχει ξεκινήσει. Βλέπετε, αυτή τη φορά επισκεπτόμαστε το κέντρο αισθητικής στο Καλαμάκι ως πελάτες. Ως ενδιαφερόμενοι δηλαδή για τη θεραπεία με την περιβόητη κρέμα. Ετοιμαστείτε λοιπόν, γιατί σε λίγο θα ακούσετε περισσότερα γαλλικά. Τα προϊόντα του Ινστιτούτου λοιπόν είναι εμπνευσμένα από την ιατρική. Θυμάστε άλλωστε, τα υλικά που χρησιμοποιούσαν ήταν πάντοτε σφραγισμένα και φυσικά στις προβλεπόμενες αναλογίες. Είναι το καθαράδευε, είναι φακελάκι. Μάλιστα. Ας επιστρέψουμε όμως στις θεραπείες μας, διότι η υπεύθυνη του Ινστιτούτου αρχίζει να εξηγεί στη συνεργάτιδά μας πώς θα ξεχάσει το πρόβλημα της κυταρίτιδας. Αυτό που θα κάνει σήμερα είναι στα 30 ευρώ. Είναι λιποσάουνα μαζί με ένα άλλο τζελ, το οποίο περιέχει καφέινη μέσα. Αυτό γίνεται μαλάξι 10 λεπτά πριν μπει στην κουβέντα. Το βασικό στάδιο της θεραπείας μας λοιπόν προβλέπει μαλάξεις με μια κρέμα που γνωρίζουμε καλά πια. Προσέξτε λοιπόν, διότι κάπου εδώ αρχίζει η επιχείρηση εξαπάτησης του πελάτη. Τα προϊόντα σας, οι κρέμες και αυτά είναι ελληνικά. Επαγγελματικά είναι. Από γαλλικά προϊόντα, από γαλλική εταιρεία. Έτσι, γαλλικό το προϊόν. Αυτό λένε στον πελάτη για την περιβόητη κρέμα. Τι και αν εσείς ξέρετε ήδη ότι δεν μιλάμε για τίποτα άλλο παρά για ένα αυτοσχέδιο οικιακό παρασκεύασμα βαζελίνης, νεσκαφέ και αλατιού. Η αισθητικό στο χαβά της. Το συγκεκριμένο είναι γαλλική συνταγή. Όσο και το πλαίσιο είναι γαλλικά. Και βέβαια μην φαντάζεστε πως το παραμύθι δεν έχει και συνέχεια. Ώρα λοιπόν να ακούσουμε και ονόματα. Είναι γαλλικής προέλευσης, είναι Βραζιλία Καρμάν, είναι Γαλλίδα αισθητικός, στη Γαλλία εργαστής. Μανία με τη Γαλλία έχουν εκεί στο Ινστιτούτο. Γαλλίδα η αισθητικός, γαλλική η συνταγή, γαλλική η εταιρεία κι ας είναι ανύπαρκτη, τέλος πάντων όλα τρικολόρ τα παρουσιάζουν. Για να ρωτήσουμε όμως κάτι άλλο, αυτή η κρέμα παρασκευάζεται στη Γαλλία ή απλά οι Γάλλοι στέλνουν τα υλικά και φτιάχνεται στην Ελλάδα? Είναι γαλλικής προέλευσης, εισαγωγή έρχεται, έχουν σε αντιπρόσωπο στο κόκκινο μήλο. Μπράβο τους, δικαίως λένε την κρέμα γαλλική.
Υπάρχει λοιπόν ένα εργοστάσιο κάπου στα βάθη της Γαλλίας. Εκεί μια Γαλλίδα αισθητικός φτιάχνει προσεκτικά την κρέμα που εξαφανίζει την κυταρίτιδα και αμέσως μετά το προϊόν εισάγεται στη χώρα μας μέσω ενός αντιπροσώπου που εδρεύει στον κόκκινο μήλο. Είναι λιποσάουνα μαζί με ένα άλλο τζελ, το οποίο περιέχει καφέινη μέσα. Είναι στα 30 ευρώ. Εντάξει, η κρέμα μπορεί να κάνει θαύματα, αλλά όσο να είναι τα 30 ευρώ που θα δίνουμε κάθε φορά, όσο να είναι μας προβληματίζουν. Για να κάνουμε λοιπόν μια σκέψη. Δηλαδή, κρέμα μόνο σου δεν μπορούσες να φτιάξεις κάπως με υλικά? Όχι, γιατί πρέπει να κάνεις, να αποστάξεις το συστατικό μέσα από το προϊόν. Είδατε λοιπόν, για όλα είχαν την απάντηση στο κατά τα άλλα επώνυμο κέντρο αισθητικής του Καλαμακίου. Και γρήγορες απαντήσεις. Έτσι όμως είναι τα παραμύθια. Από γαλλικά προϊόντα, από γαλλική εταιρεία. Είναι γαλλικής προέλευσης, είναι καλή, αισθητικός. Στο Θεό που πιστεύετε, δηλαδή, μπορείτε να φανταστείτε τόση κοροϊδία? Όλο αυτό είναι ανεξέλεγκτο γιατί είναι κερδοσκοπικές επιχειρήσεις. Εντάξει, σαν σκοπό του χρήματος, για να βγάλουν χρήματα κάνουν αυτά. Ο κόσμος όμως, γιατί είναι τόσο αφελής και πιστεύει ότι ακόμα και αληθινές να ήταν οι κρέμες που υποτίθεται ότι είναι επώνυμες και είναι κατά της κυταρίτιδας, ποιος πιστεύει ότι με 10 φορές που θα βάλει μια κρέμα θα το φύγει η κυταρίτιδα? Αν δεν πάει στο γυμναστήριο να τρέξει, να υδρώσει, να προσέξει τη διατροφή του. Ναι, τώρα σε αυτό νομίζω ότι πολλοί θα μπορούσαν να δώσουν απαντήσεις. Η ζωή είναι τέτοια που τα ωράρια είναι πιεστικά. Η ματαιοδοξία μας φταίει, κύριε Ευαγγελάτο. Κύριε Ευαγγελάτο, θα μπορούσα να πω κάτι. Να κλείσουμε αυτόν τον κύκλο, γιατί νομίζω και ενδιαφέρον. Διαφωνώ. Κυρία Κρυβοπούλου, δεν νομίζω ότι είναι θέμα ματαιοδοξίας. Γιατί να είμαστε διατεθειμένοι να πληρώσουμε τόσα πολλά. Το έχουμε όλοι όμως. Ενώ είναι για μένα ηλίου φαϊνότερο ότι κάτι που μπαίνει εξωτερικά στο δέρμα μας δεν μπορεί να μας επηρεάσει. Αυτές οι χημικές ουσίες που ενδεχομένως και να τις έχουν κάποια προϊόντα και να υποτίθεται ότι βοηθούν, αυτές πρέπει να ληφθούν από τον οργανισμό ως τροφές για να βοηθήσουν. Εδώ μιλάμε για απάτη στεγνή πάντως, ούτε χημικά, ούτε τίποτα. Βοηθάει τον κόσμο ψυχολογικά και μόνο. Ναι, κατάσταση πλασέμπο δηλαδή. Ότι έχει βάλει... Καμία σχέση. Να ρωτήσω κάτι, το αλάτι γαλλικό είναι? Το αλάτι? Είναι από τη Γαλλία ή είναι? Πιθανότατα, ναι, ή βαζελίνη ενδεχομένως. Κύριε Γιάννη, κάτι θέλετε να πείτε? Ήθελα απλά να πω ότι είναι ο κύριος Παπαχριστόπουλος εδώ. Υπάρχει τόσος ντόρος για αυτή την κυταρίτιδα. Η κυταρίτιδα εμφανίζεται σε κάθε γυναίκα η οποία έχει στρογόνα. Ούτως ή άλλως κάποια στιγμή θα εμφανιστεί. Δεν καταπολεμάται. Δηλαδή, όποιον σοβαρό αισθητικό γιατρό ρωτήσετε ή πλαστικό θα σου πει ότι δεν πολεμάται. Ο μόνος τρόπος για να βοηθεί μια γυναίκα δεν κοστίζει τίποτα, γιατί να πίνει νερό. Δυστυχώς οι Ελληνίδες δεν πίνουν νερό. Δεν πίνουν σχεδόν καθόλου νερό, και αυτό έχουν κυταρίτιδα. Να ρωτήσω τώρα την κυρία Τσικούρη, που είναι η Γενική Γραμματέας του Συνδέσμου Επαγγελματιών Αισθητικών Ελλάδας. Θέλω να μας τα σχολιάσετε. Να σας τα σχολιάσω. Αυτό δεν είναι Ινστιτούτο Αισθητικής. Πρέπει να τελειώσει αυτή η ιστορία με τα Ινστιτούτα Αισθητικού. Είναι ένα πολυδύναμο κέντρο. Είμαι σίγουρος ότι έχετε καταλάβει για ποιο μιλάμε. Είναι ένα πολυδύναμο κέντρο. Το έχει επιχειρηματίας. Η υπεύθυνη του τμήματος αισθητικής δεν είναι αισθητικός. Φαίνεται από αυτά που λέει ότι δεν είναι αισθητικός. Εγώ σας ρωτώ όμως, πώς θα προστατευτεί η κυρία Κολέτσα, αν θέλει να πάει? Θα πρέπει να επιλέγει πλέον ο καταναλωτής. Θα πάει μέσα σε ένα κέντρο αισθητικής και θα αρχίσει να ζητάει πτυχία, άδειες. Ναι. Έχουν πτυχία δυστυχώς νοικιασμένα από τις κυρίες αισθητικές. Μπορώ να μιλήσω, κύριε Γιάνναρε, γιατί δεν το ξέρετε καλά το θέμα. Σας ευχαριστώ τα πολύ. Ινστιτούτα Αισθητικής τα λειτουργούν άτομα πτυχιούχοι ΤΕΗ αισθητική. Ναι. Μόνο αυτός ο αισθητικός μπορεί να είναι μέσα. Δεν μπορεί να είναι άλλο. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Μιλάμε για ομή κοροϊδία και θέλετε να σας το πω με πρόσωπο. Η κυρία Παρασκευοπούλου, καλησπέρα σας κυρία Παρασκευοπούλου, είναι θύμα μιας ιστορίας. Θύματα υπάρχουν πάρα πολλά. Όχι από Ινστιτούτα Αισθητικής. Από επιχειρηματίες. Εσείς το λέτε και το λέτε σωστά για τον κλάδο σας. Μόνο από τον κλάδο σας. Τι να κάνουμε? Δεν το ξέρουμε. Σας υπενθυμίζω, μας είπε την προηγούμενη φορά ότι το 90% αυτών των κέντρων αισθητικής είναι παράνομα. Το καταλαβαίνετε? Αυτό το ξέρω καλά. Σε εργαστήρια αισθητικής που το έχουν πτυχιούχοι ΤΕΗ. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Πείτε μας την περιπέτεια σας. Ελάτε να την ακούσουμε. Να παρακαλέσω κάτι, να δεν ρωτήσω έχει κάτι, αξία το πτυχίο που έχει πάρει. Να ακούσουμε λίγο την κυρία και... Είναι να απαντήσω στην κυρία μια στιγμή. Ότι τα Ινστιτούτα μέσα έχουν πάντα πτυχιούχο ΤΕΗ. Είναι σαφές. Αλλά όταν υπάρχει τόση ανεργία και πάει μία κοπέλα σε έναν επιχειρηματία, επειδή μου έχει τύχει και το ξέρω,
με πτυχίο. Και της λέει: δεν θα βάλεις αυτή την κρέμα, θα βάλεις αυτή την κρέμα. Θα του πει όχι και θα του πει όχι και θα φύγει. Ελάτε να ακούσουμε. Εκεί γίνεται μεγάλη ιστορία. Κυρία Τσικούρη, θέλω να ακούσουμε εσάς. Να μας πείτε την περιπέτειά σας. Γνώρισα πριν από ένα χρόνο μία αντιπρόσωπο γνωστής εταιρείας καλλιτικών και μου πρότεινε να μου κάνει με έναν καθαρισμό προσώπου, να μου βάλει κάποιες κρέμες, γιατί όπως μου είπε, χρειάζεται η επιδερμίδα μου κάποια θεραπεία, κάποια φροντίδα. Πήγα, μου έκανε τον καθαρισμό, μου έβαλε κάποιες κρέμες τον απόγευμα. Όταν πήγα στο σπίτι, με ενοχλούσε ελαφρά το πρόσωπο, αλλά δεν έδωσε τόση σημασία. Πέθεσε ότι είναι επειδή έβαλα πρώτη φορά, ας πούμε. Την άλλη μέρα όμως το πρωί που ξύπνησα, το πρόσωπό μου ήταν όλο σκασμένο και από τα σκασίματα έβγαινε κάποιο υγρό. Τρελάθηκα όταν είδα το πρόσωπό μου στον καθρέφτη. Και πήγα στο γιατρό, μου λέει τι έγινε, λέω μόνο καλλιτικά έβαλα χθες, δεν έχω έρθει σε επαφή με κάτι άλλο να πω ότι είναι κάτι. Μου έδωσε κάποιες αλυφές φαρμακευτικές και έτσι πέρασε. Και από ό,τι φαίνεται τώρα πέρασε. Ναι, δεν ξαναέβαλα βέβαια τη συγκεκριμένη. Εδώ τώρα υπάρχει το εξής ερώτημα. Πήγε σε αντιπρόσωπο καλλιτικών, από ό,τι είπε η κυρία. Δεν πήγε σε αισθητικό. Εδώ υπάρχει το εξής πρώτο ερώτημα. Και είναι και ο γιατρός απέναντι. Μήπως αυτό ήταν κάποια αλλεργική αντίδραση του οργανισμού σας? Ή ήταν συγκεκριμένη. Γιατί ξαναέβαλα άλλες κρέμες και δεν έχω πάθει κάτι. Άρα εδώ ή οι κρέμες αυτές ήταν κακές κρέμες, ή δεν ήταν οι κρέμες οι επώνυμες που υποτίθεται ότι αντιπροσώπευε η συγκεκριμένη κυρία, αλλά ήταν κρέμες μαϊμού. Δεν ξέρω. Κανένας δεν ξέρει. Το λόγο της το ζητήσατε, πήγατε μετά. Ναι, είναι λιγμένες, δεν μπορεί να είναι λιγμένες. Της είπα γιατί ήδη μου είχε κάνει την παραγγελία να μου έρθει μία σειρά, ταχυδρομικός. Πολύ ωραία. Την ακύρωσα κατευθείαν και της είπα και μου λέει δεν είναι δυνατόν. Τότε από πού έγινε το πρόσωπό μου έτσι? Αφού με τα καλλιτικά που μου βάλατε χθες, σήμερα το πρωί. Μήνυση σκεφτήκατε να τις κάνετε? Δεν φτάνω στα άκρα. Και δεν φτάνετε στα άκρα και κάποιος θα πει και καλά κάνετε, γιατί πού θα βρείτε το δίκιο σας. Αν και θα έπρεπε να το κάνετε, αν θέλετε. Ναι, αλλά δεν είμαι. Αυτό που θα έπρεπε να κάνετε είναι να ζητήσετε τον ειδικό. Δεν μπορεί ο καθένας να κάνει τον ειδικό. Μα τον ειδικό ζήτησε. Πήγε η γυναίκα ως αντιπρόσωπος. Αντιπρόσωπος καλλιτικών. Εσείς καλά κάνετε και τα λέτε, θα το φωνάζω συνεχώς. Την κοροϊδία κάποιος πρέπει να σταματήσει. Ναι, πώς θα τη σταματήσει τη στιγμή που είμαστε σε ένα κράτος υποδιάλυση? Δεν εμείς λοιπόν, να το όσο οφείλαμε, πήγαμε στο συγκεκριμένο Ινστιτούτο και πήγαμε αφού τα είχαμε όλα αυτά συγκεντρώσει, ως πια δημοσιογράφοι του Αντένα, να ζητήσουμε το λόγο. Δηλαδή, για να είναι το ρεπορτάζ ολοκληρωμένο, πήγαμε και τους είπαμε, κύριοι, εμείς έχουμε καταγράψει αυτά και αυτά και αυτά. Δείτε τα. Και παρακαλούμε πολύ, δώστε μας κάποιες απαντήσεις, γιατί η κατάσταση είναι πολύ σοβαρή. Πήγατε να το ζητήσετε αυτό? Οι νομαρχίες είναι υπεύθυνοι. Στον υπεύθυνο του Κέντρου Αισθητικής. Θα ακούσετε λοιπόν βέβαια να ομολογούν μετά από διάφορα ότι όντως είναι η κρέμα με νεσκαφέ, βαζελίνη και αλατάκι, και να μας δίνουν την εξής απίθανη δικαιολογία, ότι εντάξει, λέμε ότι είναι γαλλική, αλλά, και το χρησιμοποιούν έτσι, γι' αυτό το λέω, και τα Levi's παντελόνια, λέει, μπορεί να τα φτιάχνουν στην Αμερική, αλλά μπορεί να τα φτιάχνουν και στην Ταϊβάν. Άρα, Levi's είναι τα παντελόνια. Οπότε, τι να τη φτιάχνουμε στη Γαλλία, τη θυμάστε τη Γαλλίδα αισθητικό, αυτή την περιβόητη εδώ, τι να τα φτιάχνουμε στο Καλαμάκι. Το ίδιο πράγμα είναι. Απολαύστε λοιπόν το αποκορύφωμα της κοροϊδίας. Αυτή η κρέμα όμως κατασκευάζεται από βαζελίνη, καφέ και αλάτι. Όχι. Κατασκευάζεται από λιποσάουνα, από προϊόν που παίρνουμε εμείς από εταιρεία. Ναι. Όσο για τον καφέ, η καφεΐνη γνωρίζετε, θέλω να σας το δώσω να καταλάβετε. Ναι. Ο καφές και η καφεΐνη δηλαδή είναι το πιο δυνατό προϊόν για εφίδρωση. Το προϊόν σας λέτε ότι είναι γαλλικό. Το κατασκευάζει κάποια Γαλλίδα, ενώ γίνεται εδώ. Το προϊόν μας είναι γαλλικό και κατασκευάζεται μεν εδώ, αλλά σαν προϊόν είναι γαλλικό. Θεωρείται γαλλικό το συστατικά. Όπως είναι το παντελόνι το Levi's που κατασκευάζεται στην Ταϊλάνδη και είναι αμερικάνικο. Έχετε λίστες πελατών? Όχι. Είναι λίστες του ΟΤΕ που μπορεί να τις βρει ο καθένας. Απλώς κάποια στιγμή μπορούμε να πούμε κάποια πράγματα όταν θέλουμε να μπούμε σε μια άλλη διαδικασία. Θα πούμε κάποια πράγματα τα οποία τα βλέπουμε λίγο υπερβολικά. Ακούσατε λοιπόν πως η λίστα της εφορίας με τα συγκεκριμένα δεδομένα και με όλα τα στοιχεία έγινε λίστα του ΟΤΕ, πως τα παντελόνια έγιναν κρέμες και διάφορα άλλα. Πριν προχωρήσουμε σε κάτι πια που είναι πολύ σοβαρό για την υγεία, γιατί το επόμενο θέμα που θα αγγίξουμε έχει να κάνει με σαπούνια. Και μάλιστα σαπούνια, τα οποία δεν είναι μόνο τα σαπούνια που χρησιμοποιούμε στα σπίτια μας, αλλά είναι και σαπούνια που πηγαίνουν στα νοσοκομεία, όπου λειτουργείτε, κυρία Παπαχριστόπουλα. Μεταξύ άλλων και πράσινο σαπούνι. Έχετε φανταστεί ποτέ ότι το πράσινο σαπούνι παίρνει το χρώμα του από χρώμα? Όχι. Θα το δείτε αν μπορεί να συμβεί.
Θέλω, γιατί μου το ζήτησε, να δώσω στον κύριο Γιάνναρο και στον κύριο Κατσαρό το χαρτί αυτό με τα 7 πανάκριβα αρώματα. Το ξαναλέω, αν δεν έτυχε να δείτε από την αρχή την εκπομπή. Θα μου δώσετε και εμένα ένα χαρτί να το... Θα σας το δώσω. Ναι. Βεβαίως θα σας το δώσω και θα το δώσουμε σε όποιον ενδιαφερόμενο, σε όποιον αρμόδιο φορέα. Θα το στείλουμε στη δικαιοσύνη αύριο το πρωί, γιατί θα το επαναλάβω μονότονα. Θεωρώ ότι είναι από τις πιο σοβαρές αποκαλύψεις που κάνουμε. Είναι 7 πανάκριβα αρώματα, πανάκριβα, από τα πιο διαφημισμένα, τα οποία περιέχουν καρκινογόνες ενώσεις. Για να το κάνω λίγο με το μαρτύριο της σταγόνας, θα δείξω στην κυρία Κρυβοπούλου, χωρίς να το πείτε, κάποια από τα ονόματα και θα το δείξω για να έχουμε την πιστοποίηση. Και θα εξηγήσω μετά γιατί δεν θα τα πούμε δημόσια. Είναι αυτά εδώ που βλέπετε. Ένα αυτό που σίγουρα το ξέρετε. Ναι, έχω γλιτώσει, δεν είναι κανένα από αυτά. Δεν έχω τελειώσει. Εγώ δεν γλίτωσα. Όχι. Αυτό. Όχι. Αυτό. Όχι. Ναι. Όχι. Είστε από τις τυχερές. Ωστόσο, είμαι από τις τυχερές. Εγώ όμως δεν έχω γλιτώσει. Τι θα κάνω τώρα. Επιλέξατε αυτά. Δεν είναι αυτό που λέτε είναι το πιο τα σωστό. αρώματα, από όλα τα αρώματα. Δεν μου λέτε, κυρία αυτά που Βαγγελάτο, βρήκαν τα... εγώ που δεν έχω γλιτώσει και δεν μπορώ να πληθώ και με σαπούνι, τώρα τι θα κάνω. Για πέστε μου. Θα δώσω μόνο στον κύριο Γιάνναρο και στον κύριο Κατσαρό ένα αντίγραφο για να δείτε αυτά που έχει ανακαλύψει το εργαστήριο. Κύριε Βαγγελάτο, συγγνώμη, μπορώ να έχω κι εγώ ένα χαρτί τέτοιο, γιατί έχει γενέθλια γυναίκα μαύρη, τουλάχιστον τον πληρώσω τζάπα. Να πάρω κάτι άλλο. Τώρα με φαίνεται σε δύσκολη θέση, λόγω των γενεθλίων δηλαδή. Πάμε στα σαπούνια και σε λίγο θα περάσουμε σε αυτό που ο κύριος Γιάνναρος και ο κύριος Κατσαρός κοιτάζουν τώρα. Δουλεύουμε σε ένα μεγάλο εργοστάσιο που φτιάχνει σαπούνια. Και το εργοστάσιο αυτό είναι στα Ινόφυτα. Και καταγράφουμε τη διαδικασία παρασκευής ενός σαπουνιού. Πώς έχετε φανταστεί ποτέ, αν έχει περάσει από το μυαλό σας, ότι μπορεί να φτιάχνετε ένα σαπούνι? Με λάδι, με κάποια έλαια. Ένα χώρο καθαρό, φαντάζομαι, ένα χώρο επιμελημένο. Κάτω από ειδικές συνθήκες, αποστηρωμένα όλα, καθαρά. Ωραία. Καλά τα λέτε, κυρία Κολέτσα. Ελάτε να δούμε λοιπόν αυτές τις ειδικές συνθήκες. Αυτό που θα δείτε στη διαδικασία παρασκευής είναι ίνες από σαπούνι πριν γίνουν πλάκα. Είναι ξαπλωμένες σε ένα χώρο, στο εργοστάσιο κάτω. Περνάει από πάνω ένα οχήμα, ένα ειδικό οχηματάκι μικρό που έχουν. Κάνουν βόλτες σκυλάκια και γατάκια, γιατί είναι φιλόζωοι οι ιδιοκτήτες του συγκεκριμένου εργοστασίου. Ζώα είναι, ανάγκες έχουν, καταλαβαίνετε τώρα. Δεν περιορίζονται αυτά τα πράγματα. Και στη συνέχεια οι ίνες αυτές του σαπουνιού μπαίνουν σε ειδικά σκουριασμένα μηχανήματα, τα οποία θα τα δείτε, για να γίνουν πλάκες σαπουνιού, βεβαίως χωρίς να αποστηρωθούν σε καμία φάση της διαδικασίας. Κάτι που δεν καταγράψαμε, όμως μας λέει ο υπεύθυνος του εργοστασίου, είναι ότι το βράδυ, αφού έχει γάτες, έχει και ποντίκι. Παρακαλώ. Άγγιγμα αγνότητας, αίσθηση καθαριότητας και άρωμα φρεσκάδας που διαρκεί. Ένα σαπούνι, απαλό σαν χάδι. Κάπως έτσι πείθεται ο καθένας. Αυτός άλλωστε είναι ο στόχος των διαφημίσεων στα σαπούνια. Να περάσουν στον καταναλωτή το μήνυμα της αγνότητας και της καθαριότητας. Είναι, βλέπετε, και οι εικόνες που βοηθούν. Όλες προσεγμένες στη λεπτομέρεια. Σκεφτείτε τώρα ο παραγωγός να ήταν ειλικρινής και να σας έδειχνε τα όσα πραγματικά συνέβαιναν στη σαπουνοποιία. Με το σαπούνι στιβαγμένο στο βρώμικο πάτωμα, τους υπαλλήλους να το πατάνε, να το γυροφέρνουν συμπαθή τετράποδα και τελικά να μπαίνει σε σκουριασμένα μηχανήματα για να αποκτήσει σχήμα δίχως να αποστηρώνεται. Τι λέτε, δεν άλλαξε το νόημα της διαφήμισης από τα πλάνα? Αυτό λοιπόν θα σας παρουσιάσουμε απόψε. Τα όσα συμβαίνουν σε μια μεγάλη σαπουνοποιία στα Ινόφυτα που παρασκευάζει από τα πλέον επώνυμα σαπούνια. Αυτές τις πράσινες πλάκες δηλαδή, που λογικά όλοι έτυχε κάποια στιγμή να χρησιμοποιήσουμε. Το τι είναι? Πριν γίνει πλάκα. Και μετά το περάμε στους μηχανές και το κάνουμε πλάκα. Ο υπεύθυνος του εργοστασίου μόλις μας έλυσε την πρώτη μας απορία. Αυτή η γκριζοπή λόφη λοιπόν στο πάτωμα του εργοστασίου είναι σαπούνι που ακόμα δεν έχει αποκτήσει την τελική του μορφή. Αυτά έτσι τα κατάσταση. Κύμα αυτά έτσι κάτω. Δεν έτυχε λοιπόν. Το σαπούνι πριν μπει στις μηχανές κυλιέται μονίμως στο πάτωμα. Και τι πάτωμα!
Τα σκουπίδια περνούν σε δεύτερη μοίρα. Βλέπετε την παράσταση κλέβουν τόσο οι υπάλληλοι, όσο και τα τετράποδα του εργοστασίου. Α, κατούρισε. Ναι. Και γίνεται σαπούνι αυτό, Δηλαδή, αν περάσει ποντίκι πάνω στο σαπούνι εδώ, και τι έγινε, υπάρχει πρόβλημα? Όχι, και πρόβλημα. Πόσο πιο κοινικά να μας έδειχναν την αδιαφορία τους, πόσο πιο προκλητικά να μας εξηγούσαν τη φιλοσοφία τους. Δεν τους καίγεται καρφί λοιπόν. Είτε μιλάμε για ούρα ζώων που έρχονται σε επαφή με το σαπούνι, είτε μιλάμε για ποντίκια. Δηλαδή, αν περάσει ποντίκι πάνω στο σαπούνι εδώ, και τι έγινε. Και βέβαια μην φαντάζεστε πως στο σαπούνι περπατάνε μόνο τα ποντίκια, βλέπετε άλλωστε. Μία από τα ίδια και οι υπάλληλοι του εργοστασίου. Τσαλαπατούν το προϊόν και στη συνέχεια σειρά έχει το κλάρκ του εργοστασίου. Τώρα έτσι πως κάνουμε το φτιάρι, δεν μαζεύει σκουπίδια. Μονολεκτική και σε αυτή την περίπτωση η απάντηση του υπαλλήλου. Με ένα φτιάρι ρίχνει το σαπούνι στα σκουριασμένα μηχανήματα για να αποκτήσει σχήμα. Να γίνει πλάκα δηλαδή. Αυτό έτσι πως είναι σκέτο, περνάει καλούπι και τέλος. Και γίνεται σαπούνι αυτό, Τώρα προσοχή, διότι αν ελπίζετε ακόμα στο ενδεχόμενο της αποστήρωσης, η συνέχεια θα σας διαψεύσει. Να το βάλω αυτό που είναι πάνω πολύ μας για δύο λόγους. Αλλά δεν σε ενδιαφέρει το κομμάτι της απολύμωσης καθόλου. Δεν παίρνει το κομμάτι. Κι όμως, τα σαπούνια που είδαμε πεταμένα στο πάτωμα γίνονται πλάκες δίχως να αποστηρωθούν σε κανένα σημείο της παραγωγικής διαδικασίας. Από το πάτωμα στα μηχανήματα, στη συνέχεια στις συσκευασίες και από εκεί στο σπίτι μας. Και σούπερ μάρκετ και στο... Μόνο αυτό έχει απομείνει. Να διαπιστώσουμε δηλαδή πού ακριβώς καταλήγουν αυτά τα πράσινα σαπούνια και φυσικά τι ακριβώς περιέχουν μετά από όσα πέρασαν κατά τη διάρκεια της παρασκευής τους. Αλήθεια, είχατε σκεφτεί ποτέ, έτσι όπως βλέπατε μια διαφήμιση για σαπούνια, ποια μπορεί να είναι η αλήθεια που σας κρύβουν? Νομίζω ότι είναι η ώρα του γιατρού. Αν και φαντάζομαι ότι για πολλοστή φορά έχουμε λάθος γιατρό στη σύνθεσή μας. Για ψυχίατρο θα έπρεπε να πηγαίνουμε. Σε δερματολόγο πήραμε κάτι. Και τα λέω με διάθεση χιούμορ γιατί επειδή σφίγγεται το στομάχι μας παρακολουθώντας όλα αυτά τα πράγματα. Κάπου πρέπει να βρούμε διέξοδο. Θα με βάλετε να τσακωθώ, κύριε Βαγγελάτε, με τη μισή Αθήνα σήμερα. Γιατί? Θέλω καταρχήν, πριν πω οτιδήποτε, να σας θυμίσω ότι πολλές από αυτές τις εταιρείες καλλιτικών χρηματοδοτούν καθημερινά ακριβά συμπόσια σε ξενοδοχεία. Αλήθεια είναι αυτό. 7 αστέρων. Μερικές φορές και ταξίδια στο εξωτερικό. Και γενικά υπάρχει αυτή η πραγματικότητα. Εγώ πράγματι δεν είμαι αντιπροσωπευτικό δείγμα αυτής της ειδικότητας. Θεωρούμε ιδιότροπο στη δουλειά μου. Και είναι από τις λίγες φορές που πραγματικά αισθάνομαι ότι έχω μια συμπαράσταση, έστω και τεροχρονισμένα. Το λέω αυτό γιατί δεν είναι υπερβολή αυτά που λέτε. Βέβαια, θέλω εδώ να ξαναπώ για πολλοστή φορά ότι κάποιοι επιχειρηματίες πιστεύω ότι δουλεύουν σοβαρά. Προφανώς. Έτσι. Αλίμονο. Μην τα βάζουμε όλα δηλαδή. Μα γι' στο αυτό ίδιο και καζάνι. εστιάζουμε εκεί που καταγράφουμε. Αλλά σας παρακαλώ πολύ, στο Θεό που πιστεύουμε. δεν Θέλω να το βρει ο σκηνοθέτης μας, ο κ. Πουλινάκης, το πλάνο με το φτιάρι και δεν το το πόδι. συζητάμε, κύριε Βαγγέλη. Για όνομα του Θεού δηλαδή. Και δεν έχω λόγο. Έμαθα να το εκφράσω. επίσης. Αυτά δεν ελέγχονται. Όχι. Δεν περνάει για νόμο. Έμαθα Τύπης, πριν. ναι. Αλλά σας παρακαλώ πολύ, ελάτε να το δούμε μαζί. Το κλάρκ που περνάει από πάνω, αυτό γίνεται σαπούνι και ξαναλέω ότι δεν υφίσταται καμία επεξεργασία. Καμία απολύμανση. Με αυτό πλένονται άνθρωποι ακόμα και σε νοσοκομεία, όπως θα ακούσετε στο επόμενο βίντεο. Αλλά είναι δυνατόν να συμβαίνει αυτό? Έμαθα και τη θεραπεία της κυταρίτιδας γιατί την ψάχνω χρόνια σαν γιατρός. Και δεν τη βρίσκω. Εμένα την έλεγε ένας φίλος μου παλιά, ο τη θεραπεία της συνάδελφος, κυταρίτιδας. Είπα να μην το πω πριν. Το να Είναι, λέει, η μόνη θεραπεία για την κυταρίτιδα είναι το φαΐ. Τεντώνουν οι ζάρες. Σωστό. Όχι, δεν είναι λάθος. Για την κυταρίτιδα να πούμε και εμείς που είμαστε ειδικοί. Να μου δώσετε το λόγο. Ένα λεπτό τώρα. Θέλω να εστιάσουμε λίγο ότι στο είστε θέμα. πιο ειδικοί από τον κύριο Παπαχρηστόπουλο. Όχι, δεν καταρχήν δεν είμαι σε νομίζω. αντιπαράθεση με κανένα συνομιλητή από την παρέα αυτή. Όχι, αλλά... Και ούτε μπαίνω σε αυτή την λογική. Ας μπούμε λίγο στην ψυχολογία. Πιστεύω ότι τις μεγαλύτερες ευθύνες δεν τις έχετε. Ας μπούμε λίγο στην ψυχολογία. Ούτε στα κομμωτήρια, αλλά γιατί εμείς ίδιοι. Ας μπούμε λίγο στην ψυχολογία αυτών που μας παρακολουθούν. Όσοι μας βλέπουν λοιπόν από το σπίτι, πιο χαλαροί από εμάς, έχουν δει μια εικόνα η οποία τους γυρίζει τα άντερα. Έτσι. Αυτό το πράγμα δεν μπορούμε να το αφήσουμε να πέσει κάτω. Τραγικό.
Τραγικό, είναι πάρα πολύ σοβαρό. Από μικρή μαθαίνουμε ότι ό,τι πιο καθαρό υπάρχει γύρω μας είναι το σαπούνι. Πλύνε τα χέρια σου με το σαπούνι να φας. Και ξαφνικά διαπιστώνουμε ότι το σαπούνι είναι ό,τι χειρότερο μπορούμε να βάλουμε πάνω μας. Στα χέρια μας, στο πρόσωπό μας. Οι γιατροί δεν λέγανε ότι τα παιδιά πρέπει να πλένεις τα ζυπουνάκια τους με πράσινο σαπούνι? Πράσινο σαπούνι, ναι. Θα το δείτε και το πράσινο σαπούνι. Κύριε Κατσαρέ, τι λέτε για αυτές τις εικόνες? Είναι δύσκολο να το πιστέψει κανείς ότι μια τέτοια μονάδα λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, και αν τους ρωτούσαμε αν έχουν άδεια, ίσως να μην είχαν, αλλά αν έχουν άδεια, πότε ήταν που ελέγχθηκαν για τελευταία φορά από κάποιον? Πότε ήταν που ελέγχθηκαν από κάποιον? Με το δημόσιο κάνουν, κυρία Κατσαρέ. Πότε ελέγχθηκαν για τελευταία φορά? Ενδεχομένως ποτέ. Πραγματικά. Τυπικά το πότε ελέγχθηκαν είναι ένα ζήτημα επίσης σοβαρό. Και το λέω γιατί πάμε στη συνέχεια του ρεπορτάζ. Και στη συνέχεια του ρεπορτάζ θα ακούσετε τους ανθρώπους αυτούς να εξηγούν και να δείχνουν πώς φτιάχνουν το πράσινο σαπούνι. Πώς ξέραμε ότι φτιάχνετε το πράσινο σαπούνι? Με το λαδάκι. Έτσι δεν είναι? Βάζεις λάδι, είναι αγνό πράσινο σαπούνι, πλένεις τα μωρά, πλένονται οι άρρωστοι, το χρησιμοποιείτε στα νοσοκομεία. Ελληνίδες το φτιάχνανε στο σπίτι με αλυσίβα, κύριε Βαγγελάτε. Και θα το κάνει παναγνό, με λάδι όπως το λέτε. Θα το κάνει, νομίζω. Ναι, ωραία. Λοιπόν, μου το θυμάμαι ότι έφτιαχνε σαπούνι μόνη. Βάζουν χρώμα και μας δείχνουν το χρώμα. Ακούστε το, γιατί έχει σημασία. Μας δείχνουν το χρώμα, μας εξηγούν ότι πώς νομίζετε ότι πρασινίζει το σαπούνι. Σιγά μην βάλουμε λάδι. Και ενώ στις συσκευασίες των συγκεκριμένων σαπουνιών που βρίσκονται στα σούπερ μάρκετ αναγράφεται ότι δεν περιέχει το σαπούνι ούτε χημικά ούτε συντηρητικά, θα ακούσετε και θα δείτε πόσα χημικά και πόσα συντηρητικά περιέχει το συγκεκριμένο σαπούνι. Επίσης, θέλω να σας πω ότι η συγκεκριμένη εταιρεία, με τις συνθήκες που είδατε, έχει δώσει κατά καιρούς πράσινα σαπούνια στο Ιπποκράτιο, στον Ευαγγελισμό και στο νοσοκομείο Σωτηρία. Θα ενημερώσετε τα νοσοκομεία αυτά, κύριε Βαγγελάτη? Προφανώς. Ήδη το κάνουμε. Είναι δημόσια εκπομπή. Δημόσια προβολή. Ήδη υπάρχει πρώτη ενημέρωση. Σε αυτό το ερώτημα θα εστιάσουμε. Γιατί αν νομίζετε ότι το αγνό πράσινο σαπούνι είναι πράσινο γιατί φτιάχνεται από ελαιόλαδο, απόψε θα σας αποδείξουμε ότι πολύ απλά πλανάστε πλάνη νυχτρά. Στην πραγματικότητα, αυτός ο γκριζοπός λόφος σαπουνιού μεταμορφώνεται σε τέτοιες καταπράσινες πλάκες με άλλο τρόπο. Σιγά σιγά μπαίνουμε στο νόημα. Ένας από τους παλαιότερους συναδέλφους μας λοιπόν ραντίζει το σαπούνι που βρίσκεται στο πάτωμα με ένα πλαστικό μπουκαλάκι που, όπως ακούσατε, περιέχει χρώμα. Και με το χρώμα δεν υπάρχει πρόβλημα. Σε ρωτάω γιατί δεν έκανε του κεφαλιού του ο υπάλληλος, ακούσατε άλλωστε τον υπεύθυνο. Για να αποκτήσουν αυτοί οι γκριζοποί λόφοι το πράσινο χρώμα που βλέπει ο καταναλωτής στις πλάκες, αλλά και σε αυτή τη σκόνη για τα μωρά, οι υπάλληλοι έχουν πάντα κοντά τους αυτά τα μπουκάλια. Είναι πράσινο, δεν είναι αυτό το χρώμα που λέει. Δηλαδή, όπως είναι αυτό, είναι και το σκόνη για μωρά που είναι. Σαν να μην φτάνουν λοιπόν τα μικρόβια του πατώματος και τα σκουριασμένα μηχανήματα, σαν να μην φτάνει το γεγονός πως το σαπούνι κυκλοφορεί στο εμπόριο δίχως να έχει αποστηρωθεί, περιέχει παρανόμως και χρωστικές ουσίες. Ο καταναλωτής σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να καταλάβει αυτή την παραπλάνηση, παρά μόνο αν αναφέρονται στην ετικέτα. Λέτε λοιπόν οι συσκευασίες να διευκρινίζουν ότι το σαπούνι έχει χρωματιστεί με χημικά? Προσέξτε λοιπόν, κρατάμε μια συσκευασία της εταιρείας και στο πλαϊνό μέρος διαβάζουμε: το πράσινο σαπούνι σε σκόνη δεν περιέχει χημικά συντηρητικά ή χρωστικές ουσίες. Είναι ένα φυσικό προϊόν που στη βάση του έχει το ελαιόλαδο. Ούτε χημικά συντηρητικά, ούτε χρωστικές ουσίες, ούτε τίποτα λοιπόν. Φύλλα ελιάς βλέπει ο πελάτης στη συσκευασία και φυσικά φαντάζεται πως το σαπούνι είναι πράσινο από το ελαιόλαδο. Πώς να κάνει το μυαλό του περίεργους συνειρμούς. Τώρα βέβαια θα σκέφτεστε πτέσμα οι χρωστικές ουσίες μπροστά στα υπόλοιπα που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια της παραγωγικής διαδικασίας. Αλήθεια, για να ρωτήσουμε, τι συμβαίνει όταν ολοκληρώνεται η παραγωγική διαδικασία? Πώς διοχετεύει τα σαπούνια στην αγορά το εργοστάσιο των ινοφύτων? Κι όμως, τα πράσινα σαπούνια του εργοστασίου καταλήγουν μέχρι και σε νοσοκομεία. Ακούσατε άλλωστε. Συνδετικός κρίκος κατά τη διάρκεια της μεταφοράς, ένας χονδρέμπορος που αγοράζει προϊόντα από τη σαπουνοποιία. Μη χάνουμε χρόνο, ώρα να επισκεφθούμε το χονδρέμπορο